Μπορώ, δεν μπορώ. Αυτό έτσι, αυτό αλλιώς. Ούτε χάιδεψα ποτέ αυτιά κανενός για να τους αρέσουν αυτά που θα πω. Είναι πάρα πολύ λυπηρό για την πόλη και για μένα που είμαι στο 18ο έτος ως δήμαρχος, μια εξαιρετική σχέση που είχαμε παλιά στην πόλη του Ρέντι και στην Νίκαια εδώ και 2 χρόνια, να καταστρέφεται, μια εξαιρετική σχέση όχι μαζί μεταξύ εμού και εσάς, ανάμεσα στους Έλληνες και στους μετανάστες. Διότι αυτό ήταν αυτό που εισέπρατα εγώ στην πόλη από το 1994 που είμαι δήμαρχος. Μια σχέση που δεν είχε μεταξύ της τίποτα. Γι' αυτό φτιάξαμε και το σχολείο, γι' αυτό και μπορέσαμε να λειτουργήσουμε μαζί όλα αυτά τα χρόνια. Με τον Τζαβέτ λύσαμε πάρα πολλά προβλήματα όσα περνάγαμε από το χέρι μας. Πορευτήκαμε μαζί. Όταν λοιπόν φτάνουμε σε κάποια στιγμή που κάποιοι χτυπούν τους μετανάστες μέσα στην πόλη, αυτό είναι τραγικό για την πόλη. Δεν είναι μόνο τραγικό για τους μετανάστες, είναι γιατί είναι για την πόλη. Θεωρώ όμως ότι είναι η στιγμή που όλοι πρέπει να ξανασκεφτούμε. Όλοι πρέπει να ξανακοιταχτούμε. Όλοι πρέπει να δούμε στα σοβαρά τι ίσως δεν κάναμε καλά. Τι χάσαμε σε αυτή την πορεία, τι δεν προβλέψαμε σε αυτή την πορεία. Τι δεν πήραμε υπόψη μας. Πώς κατάφερε η Χρυσή Αυγή σε αυτή την πόλη να πάρει πάνω από 5.000 ψήφους που υποτίθεται ήταν άνδρο της αριστεράς και να βγει τρίτο κόμμα. Δεν γίνονται τυχαία αυτά. Δεν γίνονται σε μια μέρα. Και δεν είναι τυχαίο το ότι ως αριστερά, ως προοδευτική, ας το πει καθένας όπως θέλει και ας χωρίσει τον εαυτό του όπως θέλει από τις ελληνικές πολιτικές δυνάμεις, αφέθηκαν τα πράγματα στην τύχη τους. Δεν είναι τυχαίο ότι στα σχολεία της Νίκαιας σίγουρα, του Ρέντι δεν ξέρω, αλλά της Νίκαιας το είδα και στην παρέλαση την τελευταία. Υπάρχουν οργανωμένοι πυρήνες Χρυσής Αυγής. Όταν αντίστοιχοι πυρήνες προοδευτικοί λείπουν από τα σχολεία. Τα πράγματα δείχνανε που πηγαίνανε. Εμείς νομίζαμε ότι με κάποιες συγκεντρώσεις μιας στις τόσες κάτι κάναμε. Φαίνεται ότι δεν κάναμε. Φαίνεται ότι αυτό που είπα πριν, ότι κάποια πράγματα δεν τα διαβάσαμε σωστά ή δεν τα είδαμε σωστά όπως πηγαίνανε. Και θεωρώ ότι είναι η στιγμή που όλοι πρέπει να ξανασκεφτούμε. Απαντήσεις εύκολες δεν έχει. Εγώ δεν μπορώ να πω για κανέναν να μην σας νοιάζει τίποτα, παιδιά. Εγώ είμαι μπροστά, θα βάλω τα στήθια μου, θα κάνω τα δίκτυα. Σε μια πόλη που εκτείνεται σε τόσο μεγάλο μήκος και πλάτος, έτσι, αν πολιτικά δεν αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με την έννοια να πείσουμε έτσι, το μέρος της ελληνικής κοινωνίας που το έχουμε χάσει, ότι οι μετανάστες δεν δημιουργούν την ανεργία, ότι οι μετανάστες δεν δημιουργούν την εγκληματικότητα, διότι εκεί είναι το κουμπί. Αυτό είναι που αφέθηκε να τρέξει. Και εμείς δεν το πήραμε χαμπάρι και να περπατήσει. Ήρθε και η οικονομική κρίση τα τελευταία 2 χρόνια και επιδίνωσε την κατάσταση. Όλοι ψάχνουν ένα θύμα. Για όλα κάποιος φταίει. Και γι' αυτό ποιος φταίει, ο πιο αδύναμος. Και στρεφόμαστε λοιπόν εκεί ως κοινωνία. Και φτάνουμε σε αυτά τα νούμερα που φτάνουν. Εδώ λοιπόν αυτό μπορούμε να το ξανασκεφτούμε. Αν μπορούμε να δουλέψουμε, το να κάνουμε μια συγκέντρωση, κατά την άποψή μου δεν λέει απολύτως τίποτα. Και μερικές φορές μπορεί να λέει και αρνητικά. Με την έννοια προκαλούμε, αρνητικά. Εγώ δεν θα πω σε κανέναν τι θα κάνει. Ο καθένας έχει την ευθύνη του πράξεων. Εγώ μιλάω για τον εαυτό μου. Εγώ ως δημοτική αρχή όμως, διότι αυτό οφείλω να προασπίσω, θεωρώ ότι δεν είναι δυνατόν στην πόλη μας να δέρνονται άνθρωποι αθώοι. Δεν είναι δυνατόν να κυκλοφορεί ο πολίτης, είτε είναι μετανάστης είτε είναι Έλληνας, και να δέρνεται ανηλαιώς χωρίς λόγο. Γιατί απλά έχει σκούρο χρώμα ή γιατί δεν αρέσει στο χ. Δεν γίνεται η πόλη να είναι έρμεος συμμοριών. Δεν γίνεται δηλαδή να αρχίσουμε να φτιάχνουμε συμμορίες μεταξύ μας ποια θα δίνει την άλλη και ποια είναι πιο δυνατή. Διότι αυτό είναι εκτροπή. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Εδώ το έχουμε χάσει. Και δυστυχώς έχουμε μια πολιτεία που με την ανοχή της πολιτείας η αστυνομία δεν παίζει το ρόλο της. Και δεν παίζει το ρόλο της εδώ και πολύ καιρό. Τώρα απλά είναι, βλέπουμε τον Παγόπουλο. Την κορυφή τη βλέπαμε καιρό. Και τι λέει αυτό, ότι όταν σε κλέβουν και πας στην αστυνομία, λέει δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δεν έχουμε προσωπικό. Όταν σε δέρνουν και πας στην αστυνομία, ξανακούς το ίδιο πράγμα. Δεν γίνεται με αυτόν τον τρόπο να λειτουργήσει η δημοκρατία σε αυτή τη χώρα. Αλλά ένας στους δύο αστυνόμους, ένας στους δύο στη Χρυσή Αυγή. Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ. Στην Νίκαια και δεν σας είπαμε πουθενά. Πραγματοποιήσαμε και στην Νίκαια μια συγκέντρωση. Και είχε και συναυλία και ούτε εμείς σας είπαμε πουθενά. Ευελπιστούμε ότι το Σάββατο
Αντιλαμβάνεστε πώς κάποιοι αντιλαμβάνονται αυτή την ιστορία? Εγώ απευθύνομαι σε εσάς, δεν απευθύνομαι στους κυρίους και στην κυρία. Νομίζουν ότι κάνοντας... Ναι, επιστρέψτε να πω και εγώ αυτά που θέλω. Κάποιοι λοιπόν αντιλαμβάνονται ότι αν κάνουν μια συναυλία και φωνάσουν και 10 φορές έξω εκκλησιακή, λύσαν το πρόβλημα. Αλλά δεν λύνουν το πρόβλημα. Διότι κάναμε στον Άγιο Νικόλα συγκέντρωση και ήμουνα εκεί και μίλησα κιόλας. Και τι έγινε? Δικαίως ρωτάει ο μετανάστης που ρώταγε πριν, τι θα κάνουμε δήμαρχοι? Και αν ξανάρθω το Σάββατο τίποτα δεν θα γίνει. Κάτι την άποψή μου. Σαφέστατα πρέπει να υπάρχουμε και να λέμε ότι είμαστε εδώ. Αλλά αυτό δεν λέει τίποτα, δεν λέει το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι να λυθεί μέσα στην ελληνική κοινωνία. Εκεί πρέπει να δουλευτεί. Και πρέπει να δουλευτεί σωστά. Και σε βάθος. Διότι δεν είχε πρόβλημα η ελληνική κοινωνία μαζί μας. Μαζί σας. Χρόνια το ζούσαμε. Δίπλα-δίπλα ήταν τα σπίτια στην πόλη. Γιατί ξαφνικά γεννήθηκε το πρόβλημα? Γιατί βρεθήκανε τάχα κάποιοι κακοί. Οι κακοί υπήρχαν πάντα. Γιατί τότε δεν είχαμε το πρόβλημα και τώρα το έχουμε? Γιατί αφήσαμε αυτό να μεγαλώσει και να κατακλείσει την πόλη και να πάρει τόσους ανθρώπους? Εκεί λοιπόν πρέπει να δουλεύουμε. Κατά τη δική μου άποψη. Και επειδή είμαι ο δήμαρχος της πόλης, εγώ λέω το εξής. Ότι η αστυνομία οφείλει να παίξει το ρόλο της. Και εκεί θα είναι η δική μας η πίεση. Βεβαίως ξέρω τα κι άλλο που λένε ο ένας στους δύο αστυνομικούς. Και ας το λύσει η πολιτεία. Εγώ δεν μπορώ να το λύσω αυτό. Εγώ δεν είμαι κράτος. Η αστυνομία όμως